Δηλαδή θες να στολίσουμε το δέντρο? Θέλεις? Εντάξει λοιπόν, ας το στολίσουμε το δέντρο μας. Χριστούγεννα 2024. Είναι αρκετά χριστουγεννιάτικο. Οπότε, μαζί με τη Σύση θα σας δείξουμε φέτος το χριστουγεννιάτικο μας δέντρο και κάποια μικρά tips για να το στολίσουμε παρέα. Λοιπόν, η Σύση έχει βολευτεί. Μάλλον θα το στολίσω εγώ το δέντρο μόνη μου. Δεν κουνιέται από ό,τι βλέπω. Παρόλο που κοιτούσε στη γειτονιά τα άλλα δέντρα απέναντι. Θα το στολίσω εγώ το δέντρο και σε λίγο θα σας έχω τις πρώτες εικόνες. Λοιπόν, η Σύση κοιμήθηκε για τα καλά από ό,τι βλέπετε. Ησυχία θα κάνουμε. Θα στολίσουμε το δέντρο. Πόσο ωραία είναι αυτή η μπάλα. Δηλαδή, κοιτάξτε πώς αντανακλάει το φως. Τη βάλω κάτω από το φως. Μακάρι η φετινή χρονιά, το 2025, εύχομαι να είναι έτσι φωτεινή και να αντανακλά πολύ πολύ φως για κάθε οικογένεια. Πολύ ωραία είναι και τα κρυστάλλινα, πλαστικά μάλλον, όχι κρυστάλλινα, γιατί τα κρυστάλλινα θα σπάσουν. Τα τύπου λοιπόν κρυστάλλινα είναι πάρα πολύ ωραία, αντανακλούν το φως. Αν τα πάρετε σε μικρό μέγεθος, ταιριάζουν καλύτερα στο πάνω μέρος του δέντρου ή ανάμεσα να καλύψουν τρυπούλες ανάμεσα στις μεγάλες μπάλες και να αντανακλούν το φως. Κοιτάξτε τώρα αυτό εδώ. Πώς αντανακλά το φως. Tip. Όσο στολίζετε, να έχετε χριστουγεννιάτικη μουσική. Ιδανικό για μένα είναι το εορταστικό του Michael Bublé και τα ζουζούνια. Τα Χριστούγεννα με τα ζουζούνια. Tip. Μπορείτε όση ώρα φτιάχνετε το δέντρο σας να έχετε ένα ζεστό φλιτζάνι κακάο, γιατί το δέντρο κάνει πολύ πολύ ώρα και σίγουρα ένα ζεστό κακάο θα χρειαστεί. Επίσης, αν δείτε τα παιδιά σας και πιάνουν το στολίδιο και τα βάζουν όλα μαζί σε ένα σημείο, δεν πειράζει, αφήστε τα και όταν πάνε να κοιμηθούν, μετά τα αλλάζετε θέση και το πρωί τους λέτε ότι ήρθε ο Άγιος Βασίλης και τα άλλαξε. Μάλλον μην τους πείτε ότι ήταν ο Άγιος Βασίλης. Πείτε τους ότι ήταν η Μπεφάνα, η μάγισσα των Χριστουγέννων. Φύγε εσύ από τη μέση. Φύγε εσύ. Σύση. Ευχαριστώ. Ο Άγιος Βασίλης είναι την πρωτοχρονιά. Μην χαλάμε και τα έθιμά μας και του χρόνου. Και μετά από όλα αυτά, έτοιμο το δέντρο, χρόνια πολλά, με υγεία, αγάπη
και πολύ ευτυχία σε όλους και πολύ χαρά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που με παρακολουθήσατε. Να είστε όλοι καλά. Αν κοιτάξετε πολύ προσεκτικά, οι γάτες έχουν πάει κάτω από το δέντρο και οι δύο. Κοιτάξτε. Πίσω είναι η Τζίντζερ και να και η Σίση. Ναι. Μάλλον τους αρέσει. Τζίντζερ, σου άρεσε τελικά το δέντρο, Μπράβο, πολύ χαίρομαι. Σίση, εντάξει, σ' αρέσει το δέντρο μας? Καρδιά μου από Δευτέρα σε Δευτέρα, μήνες τώρα νύχτα μέρα σε σκέφτομαι και πάω να τρελαθώ. Καρδιά μου χρόνος σαν νεράκι τρέχει πίσω, γυρισμό δεν έχει κι ό,τι ζούμε είναι μοναδικό. Γι' αυτό και μην αργείς, έλα μέσα κοντά μου, κι άλλο μόνη μη μ' αφήνεις καρδιά μου. Βλέπω τον Άι Βασίλη να μου χαμογελάει και η λήψη σου κι από έτσι με πονάει.